θα παίξουμε Running Fred. Με μουσική. See you again. Μην νομίζετε τώρα γιατί έχασε η Μινουμπάς. Το καλύτερο μου ρεκόρ είναι 2.800. Και αν βλέπετε εκεί πάνω 1.508. Τα ακούτε? Running Fred. Ρενόβο κινητό. Sorry where I see you again. Γιατί δεν πήγα σε αυτά. Girl. See you again. Where I see you again. Έλα ρε γαμώ. Παιδιά, θα σας δείξουμε μετά την clan μου, γιατί έχω και Clash of Clans, αν θέλετε μπείτε. Κατά το τέλος του βίντεο. Κάντε μου και subscribe, αν σας αρέσει το Running Fred ή το βίντεο γενικά. Έχουμε νέο clan mail. Εγώ έκανα. Επειδή αυτός εδώ είναι βλάκας, δεν κάνει clan mail του. Όχι ακόμη, δεν θα σας δείξουμε ακόμη. Είμαι προδάκιας, έχω κάνει 2.800, είναι το καλύτερο μου ρεκόρ και αν πάνω βλέπετε 1.508. Έχω μας cheat. Τι είναι μέσα? Ναι, λες, όλα. Όχι, έλα καλό μου. Κοίτα εδώ μιλάμε, δεν κοιτάζω λίγα Αυτός εκεί. ήταν άρρωστος. Αυτός ήταν άρρωστος, όχι εσύ. Μεγάλη τύχη. Παιδιά, επειδή βαρέθηκα λίγο το see you again. Καταλαβαίνετε, είναι... Going down for real. Ας εμάς. Κάνω train troops στο κλακ. Καλά μου. Δεν σου είπα εγώ να μην με φας. Καλόγερε. Καλόγερε, όχι καλόγερε. Archer. Έχει βγει στο Clash of Clans ένα update. Ναι. Με τον θησαυρό. Πάω πολύ ώρα γρήγορα. Χούια. Παντό. Ρε, 510-562-0, ο Έκτορας δηλαδή. Ναι. Πήγε χρυσό και για να Το είδα. θα τον δείτε λίγο. Το βλέπετε, φαίνεται καλά. Ναι, νομίζω. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Κάτσε. Εντάξει. Αυτός είναι ο Έκτορας. Πάμε εδώ. Running Fred, κοιτάξτε πάνω τη μάπα του πως κάνει, φοβάται. Και εγώ θα φοβόμουν, αλλά... Και θα σας δείξουμε για κάτι άλλο. Τι? Εγώ θα δείξω. Αυτό εδώ είναι το κανάλι μου. Έχω κι εγώ. Μην με βαράς επειδή δεν θέλω να δείχνω το κανάλι μου. Πάμε! Μπράβο! Μεγάλη κολοφαρδία. Μην δίνετε σημασία στο κανάλι του, είναι πολύ νουμπάς. Τουλάχιστον έχω παραπάνω σαν. Με ταχύτητα δεν με πιάνει χαρίκλια. Όχι! Με πιάσει χαρίκλια. Το χάρη, εγώ το λέω χαρίκλια. Πόση ώρα κάνει βίντεο? Ίσια πάμε και θα πηδήξουμε. 4 λεπτά. Τρέχα ρε, Φρέντι. Για λίγο. Δεν θα χάσω εγώ, Φρέντι. Πούια. Ξέρω να κάνω και κολοτούμπα. Είδατε κολοτούμπα. Δεν μπορεί να κάνει δεύτερη όμως. Όλη την ώρα μπορώ να κάνω κολοτούμπας. Όταν πηδάω. Let me tell you how it should be. Θα παίζω εδώ πέρα. Ναι, είμαι προδάκας σε αυτό το παιχνίδι. Μην νομίζετε ότι δεν είμαι, γιατί είμαι.
με προδάκες. Και ξέρω ότι είμαι. Και έτσι μου λέει, είμαι εδώ δασκάρι. Μπράβο running μου. Όχι! Έλα! 523, 1523, τι λέω 523. Επειδή αυτός ο βλάκας λέει να το κλείσω, είναι βλάκας. Ναι, δεν είναι ωραίο αυτό. Πείτε στα comments αν είναι ωραίο ή όχι. Ναι! Και πείτε πιο καλό, see you again. Ή αυτό, ή going down for real. Είδατε τρολάκια που κάνω αυτό, δεν το κάνει κανείς άλλο στο Running Fred. Καλά, εκτός αν παίζει χρόνια ή αυτό. Παιδιά, εγώ στο δικό μου κανάλι τώρα θα μου έχει ανεβεί το Five Nights at Freddy. I think so. Επειδή αυτός είναι αδελφός μου, θα κάνω κι εγώ βίντεο. Όταν τελειώσει αυτός, έτσι είπαμε. Δεν μάθουνε. Μπράβο! Α, και Jim Kay να πεις. Κοίτα εδώ! Ό,τι χερούλι. Τι! Εγώ πήδηξα, ήθελα να πάω πάνω σε αυτό και με αντίκησε. Κοιτάξτε, θα πάω ανάμεσα από αυτά. Ανάμεσα ή από πάνω. Κοιτάξτε εδώ. Hey, it's a no shit. Πάμε στην κολόνα και στρίβουμε. Θέλω να κάνω καστή. Πόια. Πάμε ανάμεσα. Όχι, πήγα ανάμεσα, δεν μετρούσε, είναι βλάκας. Κοιτάξτε, θα πάω τόσο ψηλά μετά που μόλις θα είναι ο τείχος. Where is it? Όχι! Δεν θα το έλεγχω άλλο αυτό. Μπράβο! Ουί! Χούια, μπούια! Here I go. The rapper is say get let's go down for it. Μπράβο μου. Παιδιά, δεν μπορώ να ανέβω τώρα, δεν υπάρχει τείχος. Θέλω να ανέβω στην ταράτσα, αλλά μετά θα κατεβώ. Οχ, αυτό. Σπάλια το κάνω. Όχι! Είναι πολύ γρουσούζικο αυτό το μέρος για μένα. Κοιτάξτε παιδιά, αυτό θα το πάω άλετα. Ωραία φίλε, το κεφάλι μου κόψε, δεν βρήκε να μου κόψει. Τα ποδάκια, κοιτάξτε, κολοτούμπα ανάποδη. Όχι, δεν γίνεται ανάποδη. Έλα, παιδιά, κάτι έπαθα εδώ. Αφήστε τα. Να το είδαμε. Πάω να βάλω μπαταρία στο κινητό, δεν έχω μπαταρία. Παιδιά, αυτό το βίντεο θα τελειώσει στα 11-12 περίπου λεπτά. Και αν θέλετε μπείτε και στην κλάν μου στο Clash of Clans. Τείχος! Η ευκαιρία μου είναι. Όχι! Γιατί! Ήταν... Ναι, μετά. Όχι ρε, μετά δεν έχω μπαταρία στο κινητό. Θα κάνουμε ένα βίντεο που να τη δείχνουμε. Ναι, θα κάνουμε και ένα βίντεο. Μιλάμε παιδιά στο Clash of Clans. Ξέρω να κάνω hack, απλώς δεν θέλω γιατί βαριέμαι. Παίρνει πολλή ώρα, αλλά... Και έχει και ιό. Μπορεί να έχεις και ιό στο tablet, είναι 50-50 και γι' αυτό δεν συμφέρει. Ή στο κινητό, ξέρω εγώ. Στον υπολογιστή δηλαδή? Όχι, στον υπολογιστή δεν νομίζω ότι γίνεται να κάνεις κάτι. Δεν ξέρω βασικά. Γιατί δεν το έχω κατεβάσει ποτέ. Φίλε, δεν τα έχω ξανακάνει αυτά. Πολύ σπάνια τα βρίσκω. Έλα! Θα τελειώσεις ποτέ μου. Πάμε από εδώ, θα έχω φτάσει. Η κολόνα με εμπόδισε τώρα στο διάλογο. Κόλλο. Ναι. Πάμε, δεν θα μου πιάσει ο χάρος που πήγα εδώ.
It's so good. Squeeze me till I pop. Πάμε τρέχουμε ρε. Running. Παιδιά, όπως το κάνω έτσι είναι λίγο σπαστικό γιατί... Στείλτε στα comments αν θέλετε να συνεχίσουμε αυτό το game. Ναι, θα παίξουμε και Five Nights at Freddy. Εγώ ήδη έχω παίξει. Δεν έχει ανεβεί ακόμα το σκασμένο. Αλλά θα έχει ανεβεί. Μπορεί το ένα part να έχει ανεβεί, δεν ξέρω. Όχι, έπρεπε να ξαναπάω σε αυτό το γάμο. Όλοι εκεί μέσα να δω να ανέβει. Ναι. Από τα δικά μου, όχι τα δικά. Τι έγινε ρε, δεν επίδειξε. Ουι, στα βατερέμπια. Παιδιά, σε 2 λεπτά θα τελειώσει αυτό το βίντεο. Κάντε like, σίγουρα. Και subscribe. Και θέλω όποιος μπορεί στο subscribe στα comment τέτοιο να μου απαντήσει τι παιχνίδια θέλετε να παίζω. Μπορώ να παίζω και Black Ops 3, Zombies Multiplayer. Δεν έχω όμως PlayStation 4 και δεν μπορώ να παίξω campaign. Αλλά στο Black Ops 2 μπορώ να παίξω campaign. Αλλά βαριέμαι λίγο campaign, αλλά ξέρω. Black Ops 2 θα παίζω και με φίλο μου που ξέρει, παίζει πολλά, 3 με 4 χρόνια παίζει Black Ops 2. 3 χρόνια, νομίζω 2-3 κάπου εκεί. What the fuck. Τι ήταν αυτό. Παιδιά, μόλις κάσω και αυτή και τη μεταφορά θα τελειώσει. Μόλις χάσει τελειώνει. Όχι στο επόμενο. Παιδιά, κοιτάξτε, θα το περάσω όλο με ευθεία. Με πήδο! Τρολ! Τρολάκι, τρολάκι, τρολάκι. Το σχολείο μου που είναι εκεί πάνω. Α, παιδιά, θα με πιάσει η χαρίκλια. Για λίγο. Και νόμιζα ότι θα έχανα. Εσύ το best score σου είναι 1900. Τι τελευταία να παίξω εγώ μία. Όχι. Πόσο είναι το high score μου. Εσένα το best score σου. Όχι! Εσένα το best score σου είναι, δεν ξέρω, κάπου στα 1900 και εμένα 2800. Παιδιά, τώρα θα είναι η τελευταία φορά. Κάντε like αν σας αρέσει, λογικά θα χάσω εδώ, αλλά δεν θα το επιτρέψω. Ναι, δεν θα χάσω αυτή τη φορά. Και τώρα λιγάκι θα κάνω εγώ βίντεο στο δικό μου κανάλι. Παιδιά, ας παίξουμε άλλη μία γιατί ήταν κρουσούζικο. Θα κάνω μόλι κολοτούμπες όταν πηδάω. Εντάξει, Five Nights at Freddy. Τι Five Nights at Freddy. Θα παίζω, παιδιά, Five Nights at Freddy το 4 πιο πολύ. Κάνατε εσείς στον υπολογιστή, στο laptop δεν έχει τα κουμπιά. Ναι, είναι λίγο κακό αυτό. Και θα εγκαταστήσω μια εφαρμογή στο tablet ώστε να κάνει record. Την οθόνη. Ναι. Περιμένουμε έναν τύπο που λέγεται Jim K να μας πει. Ναι. Και ας παίξουμε άλλη μια γιατί έφτασα. Μόλις πάω 1000 θα τελειώσει. Δεν θα το αφήσω. Εντάξει, δηλαδή τώρα θα φτάσω 1000. Πάνε 13 λεπτά ρε. Δεν πειράζει. Όχι! Καταραμένο. Αυτό, παιδιά, είναι το πιο καταραμένο σημείο στο Running Fresh που παίζω. Για σένα. Για μένα. Είναι πανεύκολο. Ναι, αλλά αργείς. Αυτό είναι το θέμα. Πείτε στα comment ποιος είναι καλύτερος, εγώ ή αυτός. Εγώ είμαι. Αυτός έχει κάνει 1900 κάπου εκεί. Και εγώ έχω κάνει 2700 κάπου εκεί. Απλώς εγώ έχω πολύ καιρό να παίξω. Όταν κάνω εγώ το βίντεο δεν θα το συγκρίνουμε. Μην νομίζετε, παιδιά, τώρα θα παίξω κανονικά. Αν χάσω από αυτό το σημείο θα κάνω κι άλλο, γιατί μου εμφανίστηκαν 2 ίδια περίπου δύσκολα σημεία. Για μένα. Παιδιά, θα χάσω λογικά τώρα, αλλά θα παίξουμε άλλη μία, δεν πειράζει. Όχι ρε. Ναι! Εντάξει, μπορεί να μην παίξουμε, γιατί πήγα καλά. Ελπίζω, παιδιά, τώρα φτάσω στο 2000 σκορ.
Ας μην παίρνω τώρα πολύ ταχύτητα για να μην χάσω. Όχι! Γιατί γαμό! Εντάξει παιδιά, αυτό το βίντεο θα τελειώσει τώρα. Κάντε like αν σας αρέσει και subscribe.